Έλα, λέγε τώρα. Ναι, ναι. Λοιπόν, μπορεί να φοράμε παραλλαγές, αλλά αγαπάμε την ειρήνη, είμαστε κατά του πολέμου, το κάνουμε, οι σιρούλες γελάνε από εκεί, το κάνουμε γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε, τελευταία μέρα σήμερα. Δηλαδή δεν είσαι στρατόκαυλος. Δεν είμαι στρατόκαυλος, αγαπάω την πατρίδα μου. Εντάξει. Έτσι. Εσύ τι έχεις να πεις? Εγώ δεν έχω να πω τίποτα, εγώ από χωριό είμαι. Από χωριό είσαι και τι στα χωριά δεν μιλάνε? Στα χωριά δεν έχουμε πόλεμο, φίλε. Αυτά, τελευταία Εκεί μέρα τρέχουμε, σήμερα, πάμε στα βουνά. Παρασκευή, θα με κάνεις βούκινο εσύ. Εννοείται. Εντάξει, είπαμε να ψήσουμε, δεν κάναμε τίποτα. Τίποτα, μαλακίες. Έρχεται η ώρα να τελειώσουμε. Εδώ είμαι πολύ ευτυχισμένος γιατί ξαναέδα το φίλο μου στο στρατό. Φίλος σου είναι αυτός? Ναι. Είναι η μορφή. Τα γαλόνια, πώς τα είπαμε τα γαλόνια? Κουνελοταξίαρχος. Κουνελοταξίαρχος. Αλλά είσαι πρώτη μούρη ρε μαλάκα. Το πιο σημαντικό μάθημα και αυτό το οποίο κράτησα από όλα αυτά ήταν το πώς η διαδικασία, πώς γαστρώνεται η κουνέλα και πώς γεννάει. Το θέμα το μάθανε και όλοι οι υπόλοιποι που βγήκε στο YouTube. Πάρε τους άλλους γιατί κρυώνουν. Εδώ οι γιοτάδες. Πάρε το Γιωργάκη που το διαρρέψιλο. Πάρτε με. Στο ποιο? Οι γιοτάδες. Γιωτά κάρα γιωτά. Θα πέσουμε και κάτω. Γιωτά. Εγώ πλέον είμαι γιοτάς. Πάρε τους άλλους που φυδιάζουν από εκεί. Τι κάνουνε? Φυδιάζουν στο καπάνα. Μπράβο. Το στις 10. Απορώ κι εγώ. Σημάδευες αλλού γι' αυτό ρε. Μπράβο. Σημάδευες στο δίπλα στόχο γι' αυτό έβρισκες εκεί. Υπολόγισε τον αέρα και έβαλα τις μύες που έχω σφιτεράκια και πήγαινε. Το αζημούθιο το υπολόγισες? Το αζημούθιο. Εντάξει, δεν το ξέρω. Εντάξει. Κατάλαβα. Απλά το σημαντικό είναι να κρατάς την αναπνοή σου. Α, Εγώ αυτό έκανα και πέσανε 8,5 στις 10 μέσα. μπράβο. Η μισή που πήγε δηλαδή. Η μισή πήγε, κόπηκε στη μέση. Α. Χωρίστηκε. Ωραία, ωραία το πάμε. Ωραία, ωραία. Ρε φίλε, καλά είναι εδώ, καθαρή Δευτέρα ρε φίλε. Μπράβο. Αν μην βλέπεις τώρα θα τσώσιμα κι άλλο. Προστάσει τώρα και τέτοια. Όπλα εδώ και τέτοια. Στο στρατό, δείξε και την ψήτρια. Δείξε το πέρα μου, κάνε μια παρουσίαση. Κάνε μια παρουσίαση, στο στρατό. Έλε, εσύ Μαστόλη.